Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους συναδέλφους για τα ωραία μουσικά κομμάτια και τους ωραίους στίχους που μας τραγούδησαν. Το λόγο να δώσουμε τώρα στον συνάδελφο Δημήτρη Βαρελά, πρόεδρο του απερχόμενου Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας, για το άνοιγμα των εργασιών. Αγαπητοί κύριοι εκπρόσωποι των κομμάτων, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, εκ μέρους της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Λογιστών, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στο 23ο συνέδριο. Το συνέδριό μας, που πραγματοποιείται σε μία περίοδο όπου βρίσκεται σε έξαρση, σε ευρεία έξαρση, επίθεση ενάντια στα ασφαλιστικά και εργασιακά δικαιώματα της εργατικής τάξης. Ο αντιλαϊκός, κατά την άποψή μας, προϋπολογισμός του 2008, που έχει κατατεθεί από την κυβέρνηση, ο αντιλαϊκός, κατά την άποψή μας, προϋπολογισμός που έχει κατατεθεί από την κυβέρνηση είναι ο αδιάψευτος μάρτυρας αυτής της επίθεσης. Για άλλη μια φορά, οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι θα σηκώσουν τον κύριο όγκο των φορολογικών βαρών μέσα από την άμεση, αλλά κυρίως από την έμεση φορολογία και τους λοιπούς φόρους κατανάλωσης. Η ΠΟΛ έχει επεξεργαστεί και καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις για το φορολογικό σύστημα, για μια δίκαιη κατανομή των φορολογικών βαρών και την εφαρμογή κοινωνικών κριτηρίων στην αναδιανομή των κρατικών εσόδων. Στο επόμενο διήμερο θα συζητήσουμε τα κοινά προβλήματα που απασχολούν την τάξη μας, αλλά και τα ειδικά του χώρου μας. Θα εντοπίσουμε και θα αναδείξουμε τις αιτίες που τα δημιουργούν. Με το τέλος των εργασιών θα επικαιροποιήσουμε το διεκδικητικό μας πλαίσιο και θα καθορίσουμε αγωνιστικό πρόγραμμα δράσης. Κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι, η κατάθεση των απόψεών σας από το βήμα του συνεδρίου μας πιστεύουμε ότι θα διευρύνουν τους προβληματισμούς μας και θα συμβάλλουν σημαντικά στις εργασίες του συνεδρίου μας. Θα μας επιτρέψετε για να προβάλλουμε ένα ολιγόλεπτο βίντεο με 3 θεματικές ενότητες. Ένα έχει να κάνει με την διαδρομή, εικόνες από την διαδρομή της Ομοσπονδίας μας. Το δεύτερο είναι αφιερωμένο στους νέους. Και τρίτο, στο πρόβλημα των προβλημάτων που απασχολεί αυτή τη στιγμή την εργατική τάξη της χώρας μας, το ασφαλιστικό. Η Πανελλήνια Ομοσπονδία Λογιστών, ΠΟΛ, πορεύτηκε σταθερά στο πλευρό του ταξικού συνδικαλιστικού κινήματος για την υπεράσπιση των δικαιωμάτων των λογιστών και λογιστριών, αναπόσπαστο κομμάτι της εργατικής τάξης της χώρας μας. Ό,τι έχουν κατακτήσει οι λογιστές και λογίστριες το χρωστάνε στην οργανωμένη δράση της ΠΟΛ, των συλλόγων μελών όλων των πρωτοπόρων συναδέλφων μας. Είναι μεγάλος ο γυαλός, είναι μακρύ το κύμα,
κυρίας συνέχισης της ίδιας μέχρι τώρα συμβίβαστης πορείας μας στον δρόμο της ταξικής πάλης. Και λογίστριες δίνουν το δικό τους ιδιαίτερο παρόν στη ζωή και δράση των σωματείων μας. Όλο και πιο πολλοί νέοι συναδελφοί μας και συναδέλφισές μας συνειδητοποιούν την αναγκαιότητα της οργανωμένης δράσης μέσα από τα σωματεία μας. Με αισιοδοξία και αυτοπεποίθηση, πλάι στους παλιούς συναδέλφους, θα μπορέσουν να αντιμετωπίσουν πιο αποτελεσματικά τα προβλήματα που πλήττουν ιδιαίτερα τη νέα γενιά, όπως το τεράστιο πρόβλημα της ανεργίας, η εφαρμογή των συλλογικών συμβάσεων, τα εμπόδια που στην επαγγελματική τους εξέλιξη, ο νόμος 2515 του 1997 και το Προεδρικό Διάταγμα 340 του 1998 για το λογιστή φοροτέχνη με την επαναξιολόγηση των πτυχίων τους, χρονικούς περιορισμούς στην εξέλιξή τους, αλλά και τους αποκλεισμούς στην άσκησή τους. Αμέσως μετά τις εκλογές έχει ξεδιπλώσει την επίθεσή της ενάντια στα ασφαλιστικά δικαιώματά μας, έτσι όπως έχουν οριοθετηθεί από τα κέντρα αποφάσεων της πλουτοκρατίας στον άξονα των πολιτικών που οι προηγούμενες κυβερνήσεις Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας είχαν διαδοχικά εφαρμόσει. Στα πλαίσια της αποπροσανατολιστικής τακτικής προσφέρει το περιτύλιγμα του κοινωνικού διαλόγου. Στόχος της οι προαποφασισμένες ανατροπές σε βάρος ασφαλιστικών, συνταξιοδοτικών και εργασιακών δικαιωμάτων που έχουν απομείνει. Οι εργαζόμενοι έχουν συσσωρευμένη εμπειρία από τους ψευτοδιαλόγους που συμμετέχουν και έβαλαν πλάτη οι πλειοψηφίες ΓΕΣΕΕ και ΑΔΕΔΗ. Σε τίποτα δεν ωφελήθηκαν. Η κυβέρνηση βαπτίζει στοιχείο προόδου την αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης, την παραπέραση ρίκνους των πενιχρών συντάξεων και με τον νέο τρόπο υπολογισμού τους. Τα αντιασφαλιστικά σχέδια της κυβέρνησης δεν θα περάσουν. Δύναμή μας η μαζική συμμετοχή όλων μας στη ζωή και τη δράση των σωματείων μας. Υπερασπίζουμε τις κατακτήσεις μας, διεκδικούμε ό,τι μας ανήκει.